Συζητήσουμε εμείς τώρα όλα αυτά εδώ με τον Αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Σε ευχαριστούμε, Φάνη, τον κύριο Παπαπανάγο. Κύριε Παπαπανάγο, όλη η Ευρώπη λέει ο χρόνος έληξε. Από την άλλη, για μας παρατείνεται, είναι η αλήθεια, η αγωνία, ένα επόμενο 24ωρο. Και όπως όλα δείχνουν, που μας εξήγησε και ο συνάδελφος ο κύριος Παπαθανασίου, φαίνεται ότι οι μισθοί θα κυμαίνονται κατά μέσο όρο μεικτά στα 600 ευρώ. Θα υπάρξουν μειώσεις στους κατώτατους μισθούς. Το θέμα είναι το εξής, ότι εάν βάλουμε μέσα στον κατώτατο μισθό και τα επιδόματα και τα δώρα, μιλάμε για μία μείωση από τα 853 ευρώ που είναι σήμερα, μεικτά, με επιδόματα και δώρα, επαναλαμβάνω. Με την ενσωμάτωση των ακριβώς, στα 600 ευρώ. Εάν όμως βγάλουμε εκτός τα επιδόματα και τα δώρα, από 750 ευρώ ουσιαστικά πηγαίνουμε στα 470. Δηλαδή χάνεται το 20%, πάμε στα 582 ευρώ μεικτά και καταλήγουμε στα 472 ευρώ μεικτά. Ακριβώς. Για χιλιάδες εργαζομένους, έτσι, αυτή τη στιγμή. Αυτή δηλαδή η μείωση στο μισθό, τι μπορεί να σημαίνει, δηλαδή πώς μεταφράζεται στον οικογενειακό προϋπολογισμό, στο τι έχουμε να ξοδέψουμε και τι μένει στο τέλος κάθε μήνα δηλαδή? Νομίζω, να το πω με μία φράση. Πόσο πέφτει το βιωτικό επίπεδο των ανθρώπων? Κοιτάξτε, θα σας πω συνολικά ότι η Ελλάδα πρώτης κρίσης ήταν 22η πιο πλούσια οικονομία στον πλανήτη, με το 22ο υψηλότερο κατακεφαλήν εισόδημα. Ναι. Αυτή τη στιγμή, με αυτά τα μέτρα τα οποία έχουν πάρθει και με αυτά τα οποία πρόκειται να πάρθουν, πολύ φοβάμαι ότι καταγκρεμνιζόμεθα γύρω στην 45η θέση από πλευράς κατακεφαλήν εισοδήματος, και φυσικά εκείνο το οποίο συμβαίνει είναι ότι το φραγμό της φτώχειας... Τη λίστα, έτσι όπως μας το λέτε, αν μας ακούσει η Τρόικα τώρα αυτή τη στιγμή, θα ζητήσει και άλλα μέτρα, έτσι. Σωστά αυτό που λέτε, αλλά θέλω να σας πω ότι έχουμε μια καταβαράθρωση του βιωτικού μας επίπεδου και του κατακεφαλήν εισοδήματος. Έχουμε μια συνολική πτώση, εάν υλοποιηθούν αυτά τα μέτρα, που όπως φαίνεται θα υλοποιηθούν, μια μείωση του βιωτικού επίπεδου κατά 33%. Δηλαδή θα γυρίσουμε αρκετά χρόνια πίσω. Πολύ φοβάμαι ότι πλέον δεν γυρίζουμε στις αρχές της δεκαετίας αυτής, αλλά πηγαίνουμε στην δεκαετία του 1990. Φοβάμαι ότι οι επιπτώσεις στους προϋπολογισμούς θα είναι πάρα πολύ μεγάλοι και θα δούμε ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό πλέον του ελληνικού πληθυσμού θα περάσει το όριο της φτώχειας. Δηλαδή θα μιλάμε για έναν πληθυσμό γύρω στο 30 με 35%, το οποίο θα βρίσκεται πλέον στα όρια της φτώχειας. Και από την άλλη, βέβαια, είναι οι διαπραγματεύσεις σκληρές, αλλά και επώδυνη θα είναι η συμφωνία. Φαίνεται αυτό, γιατί ναι, μεν προστατεύεται ο 13ος και 14ος μισθός, αλλά υπάρχουν καταγγελίες καθημερινά από εργαζομένους στον ιδιωτικό τομέα που δεν τα παίρνουν. Δεν τους παίρνουν κιόλας αυτούς τους μισθούς, για να τους πάρουν με τρομερές καθυστερήσεις. Έχετε απόλυτο δίκιο. Καταρχάς, να πούμε στο εξής, ότι ακόμα βέβαια βρίσκεται υπό διαπραγμάτευση. Θα σωθεί μεν ο 13ος και 14ος μισθός, αλλά νομίζω ότι στο σημείο αυτό μπορεί να δούμε κάποιες περικοπές σε υψηλό μισθούς πολίτες. Από την άλλη πλευρά μιλάμε για μια ενσωμάτωσή τους, μάλλον. Η ενσωμάτωση τελικά είναι εις βάρος ή προς όφελος των εργαζομένων? Από τη στιγμή που θα ενσωματωθούν μέσα τα δώρα στους μισθούς, έτσι πως λέτε, θα γίνει μια στρογγυλοποίηση. Τέλος πάντων, αυτό καταλαβαίνουμε σε πρώτη φάση. Μια στρογγυλοποίηση, η οποία όμως σε καμία περίπτωση δεν θα μπορέσει να αναπληρώσει το χάσιμο το οποίο θα υπάρχει λόγω αυτής της μείωσης στους κατώτατους μισθούς της τάξης του 22%. Και βέβαια, κύριε Παπαπανάγο, αυτό θα επηρεάσει και τις εισφορές στα ασφαλιστικά ταμεία, που θα δημιουργηθεί και εκεί ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Να δούμε όμως λίγο, να μας εξηγήσετε και με τις κλαδικές συμβάσεις, που είναι ένα σκαλί πιο πάνω από την Εθνική Συλλογική Σύμβαση. Έτσι, έχουν κάποια προνόμια οι εργαζόμενοι μέχρι στιγμής. Αν καταργηθεί τελικά αυτή η εξάμηνη παράταση, που ισχύει τυπικά τώρα μεταξύ εργαζομένων και εργοδοτών, αυτοί οι δύο μεριές δηλαδή θα συζητούν μετά κάθε φορά εκ νέου με μια λευκή κόλλα χαρτί, θα πρέπει να γράφουν ξανά μανάσπου από την αρχή. Έχετε δίκιο. Είναι ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι της όλης αυτής διαπραγμάτευσης, ότι εάν καταργηθεί η λεγόμενη μεταενέργεια, όπως την λέμε, δηλαδή την ισχύ της σύμβασης για άλλου 6 μήνες μετά την περάτωσή της και διαπραγμάτευση από το σημείο εκείνο στο οποίο είχαμε μείνει. Που συνήθως αυτό βοηθούσε αυτή η χρονική διάρκεια τους εργαζομένους, έτσι, στο να διεκδικήσουν. Ακριβώς. Διότι αυτή τη στιγμή, αν αρχίζουμε τις διαπραγματεύσεις από μηδενική βάση, καταλαβαίνετε ότι μπορεί στο μέλλον να δούμε τρομακτικές και περαιτέρω μειώσεις σε όλους τους μισθούς. Νομίζω ότι θα είναι ένα καλό βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση, αν τουλάχιστον κατορθώσουμε και διασώσουμε
αυτή την κατάργηση στις διαπραγματεύσεις το βασικό μισθό και τα 4 επιδόματα στα οποία αναφέρθηκε προηγουμένως ο συνάδελφός σας. Το εννοείται χωρίς να υπάρξουν μειώσεις. Ακριβώς. Δηλαδή στο να μην διαπραγματευτούμε και στο μέλλον περαιτέρω τον βασικό μισθό. Από εδώ και πέρα. Από εδώ και πέρα. Ο οποίος βέβαια έχει κατέβει αυτό που ήθελε και η Τρόικα, μισθούς Ισπανίας-Πορτογαλία, γύρω στους 600 ευρώ μεικτά. Και μάλιστα για νέους ανθρώπους αυτό το ποσό είναι ακόμη πιο χαμηλό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και το μεγάλο ζητούμενο. Στους φοιτητές σας και εσείς έτσι που παίρνουν πτυχία, στους φοιτητές σας, όσοι κάνουν και μεταπτυχιακό, στο Πανεπιστήμιο εδώ Μακεδονίας είστε. Έχετε απόλυτο δίκιο και το θέμα είναι κατά πόσον τέτοιου είδους μειώσεις θα μπορέσουν να αυξήσουν την ανταγωνιστικότητα και την παραγωγικότητα της ελληνικής οικονομίας. Το σίγουρο πάντως είναι... Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα και για εσάς τους οικονομολόγους και για εμάς και τον απλό πολίτη. Πώς το ένα φέρνει το άλλο. Δηλαδή, πώς το να μειωθεί ο μισθός του εργαζόμενου σημαίνει αυτόματα ότι θα υπάρξει και ανάπτυξη και ανταγωνιστικότητα. Πάντως, εκείνο το οποίο είναι σίγουρο είναι ότι οι μειώσεις αυτές θα συμβάλλουν σε μια περαιτέρω ύφεση της ελληνικής οικονομίας και πολύ φοβάμαι ότι το 2012 η συρρίκνωση της ελληνικής οικονομίας θα είναι πάνω από το 3,6% του ακαθαρίστου εθνικού προϊόντος και πολύ φοβάμαι ότι ούτε το 2014 θα δούμε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Και κύριε Παπαπανάγου, έτσι όπως μας τα εξηγείτε τώρα, εντάξει, θυσίες να κάνουμε, γιατί εδώ όπως φαίνεται από τις εξελίξεις, οι θυσίες είναι αναπόφευκτες για όλους μας. Αλλά ακόμη και αν υπογραφεί το νέο μνημόνιο, η νέα δανειακή σύμβαση, δεν θα μπορούμε να έχουμε άμεση πρόσβαση στα χρήματα. Θα μπαίνουν σε ειδικό λογαριασμό για τα τοκοχρεωλήσια. Νομίζω ότι μία από τις τελευταίες εξελίξεις των τελευταίων ωρών είναι ότι πλέον η βοήθεια αυτή, η οποία θα δοθεί στην Ελλάδα της τάξης των 130 δισεκατομμυρίων, δεν θα δοθεί απευθείας σε εμάς όπως γινόταν με το παρελθόν. Θα μπουν σε ένα ειδικό λογαριασμό, στον οποίο οι διαχειριστές του λογαριασμού αυτού δεν θα είναι Έλληνες. Τα χρήματα θα πηγαίνουν κατά προτεραιότητα στην πληρωμή των τοκοχρεωλησίων και των τόκων ελληνικών δανείων. Και σε περίπτωση που είναι να πάνε σε μισθούς ή σε συντάξεις ή σε άλλου τύπου δαπανών της Ελλάδος, τότε θα πρέπει να υπάρχει πλήρης αιτιολογική έκθεση, η οποία θα πρέπει να εγκριθεί πριν γίνει οποιαδήποτε εκταμείευση. Με τον τρόπο αυτό βέβαια, εάν υπάρχει κάποιο καλό στην όλη υπόθεση, είναι ότι η δημιουργία του ταμείου αυτού διασφαλίζει από τη μία πλευρά ότι η Ελλάδα δεν θα χρεοκοπήσει. Από την άλλη όμως πλευρά θα πρέπει να ξέρουμε ότι στο μέλλον θα είναι πολύ δύσκολο να χρησιμοποιήσουμε χρήματα της βοήθειας από τους Ευρωπαίους εταίρους για μισθούς και συντάξεις, πράγμα το οποίο ουσιαστικά σημαίνει ότι η Ελλάδα ίσως εκ των πραγμάτων θα πρέπει από ιδίους πόρους να εξασφαλίσει τα κονδύλια για μισθούς και συντάξεις. Αν είχαμε αυτούς τους πόρους, προφανώς δεν θα καταλήγαμε τις μειώσεις. Αλλά μας είπατε ότι έτσι μπορεί να αποφύγουμε τη χρεοκοπία, να γίνουν βέβαια οι μισθοί, να μην υπάρχει όμως πρόσβαση στα χρήματα. Μιλάμε να αποφύγουμε τη χρεοκοπία της χώρας, αλλά με χρεοκοπημένους πολίτες. Τελικά εσείς τι βλέπετε? Άρα, εκείνο το οποίο βλέπουμε είναι ότι θα αποφευθεί μια χρεοκοπία των αγορών, αλλά πολύ φοβάμαι ότι αυξάνει η πιθανότητα για μια χρεοκοπία των πολιτών. Και βέβαια δεν θέλουμε να ακούμε για άλλα μέτρα, αλλά από την άλλη μιλάμε και για μείωση των δαπανών κατά 1,5% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Αυτό τι σημαίνει και νέα μέτρα, δηλαδή τι έχουμε να περιμένουμε? Πιστεύω ότι εκείνο το οποίο θα δούμε είναι μία μείωση περαιτέρω στα εξοπλιστικά προγράμματα και στον προϋπολογισμό τον οποίο έχουμε για την άμυνα, της τάξης περίπου των 500 εκατομμυρίων ευρώ. Αλλά πιστεύω ότι θα υπάρξουν και νέα φορολογικά μέτρα και νέες φορολογικές επιβαρύνσεις για να μπορέσουν να εξοικονομηθούν τα 4,4 δις, τα οποία είναι το έλλειμμά μας σε σχέση με αυτά τα οποία έπρεπε να κάνουμε για το 2011 και για το 2012. Νομίζω ότι θα δούμε μια αλλαγή στο φορολογικό σύστημα, με μια αλλαγή στον φόρο προστιθέμενης αξίας. Πιστεύω ότι το καλό νέο εκεί είναι ότι θα δούμε μια μείωση του ανώτατου συντελεστή από το 21% στο 19%, με την εστίαση να πέφτει στο 13%, αλλά φοβάμαι... Θα κινηθεί και εκεί η αγορά. Ακριβώς, αλλά θα δούμε ότι πολλά περισσότερα αγαθά και υπηρεσίες από τον χαμηλό συντελεστή θα μπουν στον ανώτατο συντελεστή, τώρα πλέον όπως λέγεται στο 19%.
Κύριε Παπαπανάγου, και για να κλείσουμε και με καλές ειδήσεις, δεν ξέρω βέβαια αν στην επιστήμη σας, στην οικονομία, αυτό το καιρό είναι κρίσιμη εποχή και για την Ευρωζώνη, αν υπάρχουν καλές ειδήσεις. Αλλά θα σας διαβάσω, σύμφωνα με τον Economist, 500 εκατομμύρια άνθρωποι έπαψαν να ζουν, αναφέρει, στα όρια της φτώχειας τα τελευταία 30 χρόνια στην Κίνα. Και μάλιστα, σύμφωνα και με τα Ηνωμένα Έθνη, ολοένα και περισσότερες χώρες σταδιακά εξέρχονται από τις χαμηλά οικονομικές κατηγορίες και εισέρχονται στις μεσαίες. Νομίζω είναι αυτό έτσι ένα αισιόδοξο μήνυμα? Πιστεύω ότι είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα, γιατί βλέπουμε ότι παρά το γεγονός ότι ο πληθυσμός της γης αυξήθηκε σημαντικά την τελευταία δεκαετία, από την άλλη πλευρά έχει μειωθεί ο αριθμός των ατόμων τα οποία ζουν κάτω από τα όρια της φτώχειας. Βέβαια, πρέπει να σας πω, αυτό είναι καλό νέο, αλλά πρέπει όμως να σας πω την ίδια στιγμή έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι ανισότητες στην κατανομή του εισοδήματος και του πλούτου. Δηλαδή, οι μεν φτωχοί έχουν γίνει λιγότερο φτωχοί, αλλά οι πλούσιοι έχουν γίνει πολύ περισσότερο πλούσιοι. Άρα η ανισότητα, η εισοδηματική ανισότητα έχει μεγαλώσει, παρά το γεγονός ότι οι λιγότερο φτωχοί έχουν βελτιώσει τη θέση τους. Μάλιστα. Κύριε Παπαπανάγου, να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας στο στούντιο ζωντανά και μας βοηθήσατε έτσι να καταλάβουμε όλες αυτές τις αλλαγές που θα συμβούν από εδώ και πέρα. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Και εσείς να είστε. Να πάμε πρώτα στον κύριο Παπαπανάγου να εξηγήσουμε λίγο από αυτά που είδαμε με τις κάρτες, κύριε καθηγητά. Έγινε το κούρεμα, είναι τα χρήματα αυτά. Τελικά υπάρχει περίπτωση, εάν δεν γινόταν αυτό το κούρεμα, να πληρώνουμε αυτά τα χρήματα? Είδα τώρα ότι, ας πούμε, και μόνο για το Μάρτιο τώρα είναι το 3,50 δις με το κούρεμα. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε το κούρεμα, θα είχαμε διπλάσια λεφτά. Αδύνατο να μπορούσε η χώρα να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της εάν δεν είχαμε προχωρήσει σε αυτή την δραστική μείωση του χρέους, η οποία είναι πρωτόγνωρη για τα παγκόσμια δεδομένα. Δεν έχει συμβεί αυτό το πράγμα σε καμία αναπτυγμένη ούτε αναπτυσσόμενη χώρα. Απ' την άλλη όμως, το βλέπουμε τώρα, θέλει άλλα 14 δις μέχρι το καλοκαίρι. Διότι έχουμε υπογράψει στο Μνημόνιο 1 ότι με το τέλος του 2014 το δημοσιονομικό μας έλλειμμα θα πρέπει να είναι κάτω του 3% της συνθήκης του Μάστρεκτ και στα επίπεδα του 2,1%. Για να μπορέσει να συμβεί αυτό το πράγμα, δυστυχώς θα πρέπει να προχωρήσουμε σε καινούργια μέτρα της τάξης των 11,7 δισεκατομμυρίων ευρώ, δηλαδή της τάξης του 7% του ακαθαρίστου εθνικού προϊόντος. Φυσικά μέσα σε αυτά τα μέτρα τα οποία. Όταν λέμε μέτρα, τι εννοούμε πάλι, νέες περικοπές μισθών και συντάξεων? Βεβαίως. Υπάρχουν δηλαδή πέρα από αυτά άλλα μέτρα? Βεβαίως. Πέραν των μέτρων των οποίων είδαμε στις κάρτες. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να προσθέσουμε εδώ, κύριε καθηγητά, είπε ότι τα μέτρα αυτά μπορούν να είναι πέρα από τις μειώσεις, αλλά και φορολογικά μέτρα. Ακριβώς. Εξορθολογισμός της φορολογίας, ούτως ώστε να αποφέρει περισσότερα έσοδα στο κράτος. Δεν ξέρουμε πώς θα επιτευχθεί αυτό φορολογικά περισσότερα έσοδα τη στιγμή που υπάρχει και αυτή η ανεργία που υπάρχει, αλλά είναι ένα κεφάλαιο το οποίο μπορείτε να μας. Εκείνο το οποίο θα δούμε το επόμενο χρονικό διάστημα είναι σε δύο πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας είναι η μείωση μισθών και μπαίνουν μέσα στο κόψιμο τα ειδικά μισθολόγια, τα οποία αναφέρονται στους στρατιωτικούς, στους δικαστικούς, στους πανεπιστημιακούς, όπου από εκεί πέρα αναμένεται μία μείωση του μισθολογικού κόστους κατά 2,2 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ. Ενώ από την άλλη πλευρά περιμένουμε και νέα φορολογικά μέτρα με ένα καινούριο φορολογικό νομοσχέδιο, στο οποίο περιμένουμε μια περαιτέρω μείωση του αφορολόγητου ή και πλήρη κατάργηση του αφορολόγητου. Περιμένουμε τη μείωση της φορολογικής κλίμακας από 8 κλιμάκια σε 4 κλιμάκια και επίσης περιμένουμε τη μείωση πολλών φοροαπαλλαγών τις οποίες είχαμε μέχρι τώρα. Ή και την κατάργησή τους. Και επειδή η κυρία Λαγκάρντ χθες είπε για μισθούς Κροατίας που είναι 340-350 ευρώ, πόσο μακριά είναι αυτό ή πόσο κοντά? Πιστεύω ότι θα υπάρχει μια περαιτέρω μείωση του μισθολογικού κόστους στην Ελλάδα. Παρόλα αυτά, εκείνο το οποίο με προβληματίζει έντονα είναι ότι η συζήτηση αυτή δεν γίνεται με βάση και την παραγωγικότητα. Δηλαδή περιμένουμε ότι οποιοσδήποτε αλλαγές στο μισθολογικό θα πρέπει να συνδεθούν και με την παραγωγικότητα. Δεν μπορεί δηλαδή ένας ο οποίος εργάζεται και παράγει και συνεισφέρει στην ανταγωνιστικότητα της χώρας και στην αύξηση της παραγωγικότητάς της να πληρώνεται το ίδιο με κάποιον ο οποίος δεν δουλεύει καθόλου.
Ή και το άλλο, ότι αν κάποιος τώρα παίρνει 1.000 ευρώ και του πει θα παίρνεις 500, το ίδιο θα παράγει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Παρ' όλα αυτά, εκείνο το οποίο μπαίνει μέσα στην ατζέντα είναι ότι πρέπει να υπάρξει μία μείωση του μισθολογικού κόστου στην Ελλάδα για να μπορέσει η Ελλάδα να είναι ανταγωνιστική τουλάχιστον με τους εταίρους με τους οποίους εμπορεύεται, που είναι κυρίως οι βαλκανικές χώρες. Ναι, αλλά απ' την άλλη όμως βλέπουμε ότι μειώνονται οι μισθοί, αλλά οι τιμές στα σούπερ μάρκετ παραμένουν ίδιες και μπορεί και σε ορισμένες περιπτώσεις να έχουμε και αυξήσεις. Στη Βουλγαρία, για παράδειγμα, που είναι χαμηλή μισθή, στη Ρουμανία, τα προϊόντα είναι φθηνότερα από την Ελλάδα. Έχετε απόλυτο δίκιο και εδώ βλέπουμε τα μεγάλα διαρθρωτικά προβλήματα της ελληνικής οικονομίας. Βλέπουμε δηλαδή το γεγονός ότι οι ελληνικές αγορές είναι έντονα ολιγοπωλιακές. Πάρτε για παράδειγμα την αγορά των τροφίμων. Ολιγοπωλείται από 4 μεγάλα σούπερ μάρκετ και 5 μεγάλους μεγαλοπρομηθευτές, οι οποίοι έχουν το 84,5% της αγοράς τροφίμων στην Ελλάδα. Το ίδιο δυστυχώς συμβαίνει και στον χώρο της ενέργειας και σε πολλούς άλλους τομείς, όπου δεν αφήνουν τις τιμές να πέσουν προς τα κάτω. Άρα πρέπει εμείς οι καταναλωτές να πάρουμε στα χέρια μας την υπόθεση, όπως στην περίπτωση της πατάτας. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και τέτοιου είδους κινήσεις συνεισφέρουν πάρα πολύ στην απελευθέρωση των αγορών και στη μείωση των μεσαζόντων, και νομίζω ότι είναι σημαντική και η παρέμβαση, αν θέλετε, του κράτους στο να μπορέσει να δημιουργήσει ένα περισσότερο ανταγωνιστικό περιβάλλον, όπου νέες επιχειρήσεις να μπορούν να μπουν μέσα στο παιχνίδι. Είστε υπέρ του να πέσει ο ΦΠΑ? Νομίζω ότι ένα κομμάτι, αν θέλετε, της αύξησης της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας είναι και η μείωση, αν θέλετε, της φορολογίας, η οποία δεν είναι ανταγωνιστική, τουλάχιστον με τους διπλανούς μας εταίρους, όταν βλέπουμε ότι στις διπλανές μας χώρες δεν υπάρχει ή καθόλου ΦΠΑ, ή όταν υπάρχει είναι πάρα πολύ μικρός και μικρότερος του 10%. Άρα, αν θέλουμε να ανταγωνιστούμε με τους διπλανούς μας εταίρους και να αυξήσουμε την ανταγωνιστικότητά μας, πέραν της μείωσης του μισθολογικού κόστους, πρέπει να δούμε και μειώσεις και της φορολογίας, ειδικά στις επιχειρήσεις. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Παπανάγο, Δημήτρη, ένα άλλο θέμα. Με το κούρεμα το οποίο έγινε αυτή τη στιγμή, προβλέπεται σύμφωνα με το σχεδιασμό ότι το 2020 θα πάμε στο 120% του ΑΕΠ. Όσο ήταν το 2009. Πριν ξεκινήσει, θα γυρίσουμε στο 2009 το 2020. Με δεδομένο το γεγονός όμως ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μία ύφεση στη χώρα μας, η οποία συνεχίζεται και δεν φαίνεται προς το παρόν να μειώνεται για να πάμε σε ρυθμούς ανάπτυξης. Ακόμα και οι αισιόδοξες προβλέψεις λένε ότι θα συνεχιστεί και το 2013 και το 2014 φαίνεται να υπάρχει κάποια ανάκαμψη. Κάποια φαίνεται προς το παρόν, αν και εφόσον ληφθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα. Καλά, εδώ λέγαμε ότι το 12 θα βγούμε στις αγορές. Ναι. Ότι τι λέμε. Λοιπόν, η ερώτηση είναι, με αυτή την ύφεση μπορούμε να φτάσουμε σε αυτούς τους στόχους, ή το έλλειμμα θα είναι τελικά και το χρέος μεγαλύτερο από το 120% του ΑΕΠ που περιμένουμε το 2020. Νομίζω ότι η ερώτηση είναι πάρα πολύ καλή. Ο σχεδιασμός από πλευράς της Τρόικας είναι ότι με το κόψιμο του χρέους μας κατά 109 δισεκατομμύρια, η χώρα να φτάσει στο 120% του ΑΕΠ δημόσιο χρέος μέχρι το 2020. Παρ' όλα αυτά προϋποθέτουν μεσοσταθμικούς ρυθμούς ανάπτυξης της τάξης του 3,5% του ΑΕΠ για την επόμενη δεκαετία και πρωτογενή πλεονάσματα κατά μέσον όρο 3,5 δισεκατομμύρια το χρόνο. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο είναι πάρα πολύ δύσκολο να συμβεί. Αλλά ας πάρουμε και την περίπτωση ότι συμβαίνει. Το 2020 η Ελλάδα με ένα δημόσιο χρέος 120% θα έχει πάλι το υψηλότερο δημόσιο χρέος σε ολόκληρη την Ευρωζώνη. Εάν λάβουμε υπόψη μας ότι η παγκόσμια τοποθέτηση επενδυτικών κεφαλαίων, η παγκόσμια κερδοσκοπία γίνεται πλέον στο δημόσιο χρέος των χωρών, η Ελλάδα το 2020 θα έχει πάλι το υψηλότερο δημόσιο χρέος, πολύ μεγαλύτερο από όλα τα άλλα δημόσια χρέη στην Ευρωζώνη, τα οποία θα είναι κάτω του, να σας το πω έτσι, του 80%, και καταλαβαίνετε ότι και το 2020 η έξοδος της χώρας στις διεθνείς αγορές θα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Αυτό επομένως μας υποδηλώνει ότι υπάρχει ένα γενικότερο πρόβλημα, το οποίο έχει να κάνει με την όλη αρχιτεκτονική της Ευρωζώνης και της Ευρώπης,
μια η αρχιτεκτονική η οποία αυτή τη στιγμή δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Και αυτοί ακόμα ψάχνονται και με το θέμα της Ελλάδας. Είπαν Ακριβώς. ότι ήταν πρωτόγνωρη για μας αυτή η όλη ιστορία. Μαθαίναμε όλοι και κάναμε και λάθη. Να περάσουμε στον κύριο Καρασταμάτη, τον κύριο Κώστα Καρασταμάτη, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συλλόγου Ομολογιούχων Φυσικών Προσώπων. Ναι, των φυσικών προσώπων. Κύριε Καρασταμάτη, κάποια στιγμή είχατε ένα κομπόδεμα στην άκρη και είπατε ότι ας πάρω με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, όπως έλεγε και η διαφήμιση τότε, ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Όπως είπαμε, με ψυχραιμία και δίχως πανικό για όλα αυτά τα σενάρια περί επιστροφής στη δραχμή που ακούγονται. Να καλωσορίσουμε τον κύριο Χάρη Παπαπανάγο. Καλησπέρα. Αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και καθηγητής βέβαια οικονομίας. Κύριε Παπαπανάγο, σας ευχαριστούμε πολύ που δεχθήκατε για μια ακόμη φορά την πρόσκλησή μας. Ευχαριστώ που με προσκαλέσατε. Γιατί η αλήθεια είναι για τα σενάρια επιστροφής στη δραχμή, ακούμε από τότε που ξέσπασε η κρίση, από το 2009. Απλά τώρα έχουν κυκλοφορήσει και στο διαδίκτυο κάποια δημοσιεύματα και αναφέρονται στο Reuters ότι στο Λονδρέζικο City, που είναι αυτό ένα διεθνές οικονομικό δίκτυο, εσείς το ξέρετε και καλύτερα οι οικονομολόγοι, έχει γίνει αντιστοιχεία αυτές τις μέρες, αυτό το διάστημα του ευρώ με της δραχμής. Και μάλιστα αυτοί εκτιμούν οι οικονομολόγοι εκεί ότι είναι ένα ευρώ δηλαδή προς 1.500 δραχμές. Πολύ γρήγορα θα βλέπαμε σε ένα τέτοιο είδους ενδεχόμενο επιστροφή της Ελλάδας στην δραχμή. Μπορούσαμε να δούμε πάρα πολύ γρήγορα μια ισοτιμία η οποία να είναι 1 προς 2.000 ή 1 προς 2.500, με δεδομένο το γεγονός ότι... Μέχρι και 2.500 δηλαδή θα μπορούσε να... Και παραπάνω ακόμα, εάν λάβατε υπόψη σας ότι η χώρα θα χαρακτηρίζεται από καταστάσεις υπερκαλπάζοντος υπερπληθωρισμού. Μια κατάσταση υπερκαλπάζοντος υπερπληθωρισμού σημαίνει ουσιαστικά πληθωρισμό ο οποίος μπορεί να είναι και τετραψήφιος. Δηλαδή της τάξεως του 2.000%. Να σας αναφέρω χαρακτηριστικά μια κατάσταση που μπορεί να είναι στους τηλεθεατές πιο εύπεπτη. Πρόσφατα είχα πάει μια επίσκεψη στο Ουσμπεκιστάν, όπου 4 πανεπιστημιακοί συνάδελφοι με βγάλαν για φαγητό. Με το τέλος του γεύματος πήγαν να πληρώσουν το λογαριασμό. Φύγανε έξω από το ρεστοράν, πήγαν στο αυτοκίνητο και ήρθε ο καθένας με 2 σακούλες των σκουπιδιών, πλαστικές μαύρες, χρήματα. Φανταστείτε λοιπόν. Χαρτονομίσματα. Δηλαδή πλήρωσαν εκατομμύρια, ας πούμε. Εκατομμύρια σομ, που είναι το εθνικό νόμισμα του Ουσμπεκιστάν. Φοβάμαι πως μία επιστροφή της Ελλάδος στην δραχμή θα μας χαρακτήριζε από παρόμοιες καταστάσεις. Πάντως, επειδή ο κόσμος πανικοβάλλεται, ακούμε ότι αποσύρουν και καταθέσεις και διαβάζουμε και για διάφορες αντιστοιχίες με βάση και αυτές τις εκτιμήσεις των Λονδρέζων οικονομολόγων, έτσι, για το πού θα μπορούσε να είναι η δραχμή σε σχέση με το ευρώ, για το πού θα πήγαιναν μισθοί και συντάξεις. Αλλά η αλήθεια είναι, δεν θέλουμε βέβαια να πανικοβάλλουμε τον κόσμο, ούτε να φοβήσουμε κανέναν. Και καταλαβαίνουμε ότι αν αποσύρει και κάποιος τα χρήματα από τις ελληνικές τράπεζες, αυτό κακό στην ελληνική οικονομία δεν κάνει. Σίγουρα κάνει κακό στην ελληνική οικονομία, ιδιαίτερα την περίοδο αυτή, διότι θα πω το εξής, ίσως ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι ο κίνδυνος του πανικού. Εάν σε οποιαδήποτε χώρα και στην πιο εύρωστη χώρα του πλανήτη με το πιο ισχυρό τραπεζικό σύστημα, αν πάμε όλοι μαζί να τραβήξουμε τα χρήματα από τις τράπεζες, οι τράπεζες δεν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν. Πολύ φοβάμαι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μεγάλος πανικός στην Ελλάδα, ίσως δικαιολογημένος, ίσως αδικαιολόγητος, ως ένα μεγάλο βαθμό δικαιολογημένος. Θα έλεγα όμως ότι οι εκροές 700 εκατομμυρίων ευρώ από τις ελληνικές τράπεζες αποτελεί σήμερα ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα, το οποίο θέτει σε κίνδυνο ολόκληρο το τραπεζικό μας σύστημα. Εάν δηλαδή αύριο... Παράλληλα ακούμε όμως ότι οι τράπεζες του εξωτερικού θέλουν αυτές τις καταθέσεις, έτσι, και προσπαθούν να προσελκύσουν και Έλληνες εφοπλιστές από την άλλη, παράλληλα. Δηλαδή. Σωστό, κάνοντας την εκροή ελληνικών κεφαλαίων προς το εξωτερικό ακόμα μεγαλύτερη και επιδεινώνοντας την κατάσταση του δικού μας τραπεζικού χρηματοπιστωτικού συστήματος. Πάντως, η επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, κυρία Λαγκάρτ, σήμερα σε ολλανδική τηλεόραση ανέφερε ότι παραδέχθηκε ότι η έξοδος της Ελλάδας από την Ευρωζώνη θα ήταν εξαιρετικά δαπανηρή. Επομένως, λοιπόν, αυτά τα σενάρια, όπως είπαμε, συνυπάρχουν. Από την άλλη, θεσμικά όμως μπορεί η Ελλάδα να βγει τόσο εύκολα από την Ευρωζώνη, δηλαδή είναι στο χέρι των Ελλήνων, υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο, πρέπει πρώτα να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι ακριβώς ισχύει? Καταρχάς, να πούμε ότι είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλο πράγμα είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση των 27 χωρών
Από αυτές τις 27 χώρες, μόνο οι 17 χώρες έχουν υιοθετήσει ένα κοινό νόμισμα, το ευρώ, και αποτελούν την λεγόμενη ευρωζώνη. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο στο να βγει μια χώρα εκτός ευρωζώνης. Δεν υπάρχει. Όχι. Δεν έχει προβλεφθεί. Όχι. Δεν έχει προβλεφθεί η έξοδος, ενώ έχει προβλεφθεί η είσοδος. Και οι προϋποθέσεις. Οι προϋποθέσεις, τα λεγόμενα κριτήρια Maastricht για την είσοδο μιας χώρας στην Ευρώπη. Αυτό που μας απασχολούσε έτσι ως χώρα. Ως χώρα, ακριβώς. Δεν έχει προβλεφθεί η έξοδος μιας χώρας. Άλλωστε, όταν έγινε η Ευρωζώνη, κανένας δεν μπορούσε να φανταστεί ποτέ ότι θα υπήρχε ποτέ πιθανότητα κάποια χώρα να βγει εκτός αυτού του ιδεώδους ευρωπαϊκού κοινού νομίσματος. Σήμερα όμως είναι μια πραγματικότητα. Η Ελλάδα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή το θεσμικό πλαίσιο. Μπορεί να δημιουργηθεί στο μέλλον, αλλά και πάλι, ακόμα και στην περίπτωση που υπήρχε ένα τέτοιο είδους θεσμικό πλαίσιο, θα έπρεπε η απόφαση να ήταν ομόφωνη από όλα τα κράτη. Πράγμα το οποίο, να πω εδώ, κατά τη γνώμη μου, έχω ένα σημαντικό ερωτηματικό κατά πόσο η Ισπανία ή η Πορτογαλία θα ψήφιζαν υπέρ της εξόδου της Ελλάδος, όταν θα ήξεραν ότι ίσως η επόμενη χώρα η οποία θα έβγαινε εκτός Ευρωζώνης θα ήταν αυτή. Άρα, και η Γαλλία και η Γερμανία επίσημα δεν θέλουν βέβαια να βγει η Ελλάδα από την Ευρωζώνη. Επομένως, από τη στιγμή που λέτε ότι θα έπρεπε να συμφωνήσουν όλες οι χώρες, άρα δεν είναι... Νομίζω ότι είναι δύσκολο να βγει η Ελλάδα από την Ευρωζώνη, ή να πω το εξής, το κόστος διάσωσης της Ελλάδας είναι πολύ μικρότερο από το κόστος της εξόδου της από το νόμισμα, από το κοινό νόμισμα. Νομίζω ότι και η Ελλάδα αλλά και ολόκληρη η Ευρώπη έχουν πολύ περισσότερα να κερδίσουν με το να κρατήσουν την Ελλάδα εντός Ευρωζώνης. Πάντως και από την άλλη, όταν βλέπουμε ότι και οι διεθνείς οίκοι κάνουν την αντιστοιχία αυτή τη στιγμή ανάμεσα στη δραχμή και στο ευρώ, και μάλιστα τα δημοσιεύματα αναφέρουν ότι το λονδρέζικο City χρησιμοποιεί και το σύμβολο της δραχμής στα συστήματα συναλλαγών. Τώρα αυτό δεν ξέρουμε τι ακριβώς σημαίνει, αν είναι εφικτό. Εσείς δηλαδή γίνεται, και τι σημαίνει αυτό που αναφέρει τουλάχιστον το δημοσίευμα των Reuters? Κοιτάξτε, θα σας δώσω μια εκδοχή. Τονίζω βέβαια, είναι απλά εκδοχή. Μην ξεχνάτε ότι το City είναι ένα παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό κέντρο, στο οποίο επενδυτές από όλο τον κόσμο επενδύουν κεφάλαια, ή, να δώσω μια διαφορετική λέξη, κερδοσκοπούν. Είναι σημείο αναφοράς, έτσι, για εταιρείες. Ακριβώς. Θέλω να πω ότι η έξοδος της Ελλάδος από την Ευρωζώνη είναι ένα σημαντικό στοιχείο κερδοσκοπίας πολλών επενδυτών στον κόσμο. Επομένως, θέλω να πω το γεγονός ότι εμφανίζονται τέτοιου είδους εμβλήματα πολλές φορές μπορεί να είναι και εκ του πονηρού. Ναι, βέβαια, και εμείς βέβαια αναφέρουμε ότι είναι σε δημοσιεύματα, έτσι, όχι ότι δημοσιεύματα των Reuters που αναδημοσιεύονται εδώ στην Ελλάδα μέσα στο διαδίκτυο. Από την άλλη, τώρα όταν λέμε, ας πούμε, για αντιστοιχεία περίπου πόσο θα ήταν η δραχμή, που είπαμε ότι ένα ευρώ θα ήταν με 1.200 δραχμές έως 1.500 που λένε και οι Λονδρέζοι οικονομολόγοι τώρα αυτή τη στιγμή. Αυτό δηλαδή τι σημαίνει? Ότι με τους μισθούς μας θα μπορούσαμε να αγοράζουμε τα μισά αγαθά, τις μισές υπηρεσίες από ό,τι είναι τώρα. Και υπάρχουν και σκέψεις ότι υπάρχουν και πολλά εισαγόμενα προϊόντα, έτσι. Μην ξεχνάμε ότι τα περισσότερα προϊόντα στην χώρα μας είναι εισαγόμενα προϊόντα. Αυτό το καταδεικνύει πάρα πολύ εύλογα το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών μας, το οποίο είναι ελλειμματικό. Έχουμε ένα έλλειμμα της τάξης του 10% του ΑΕΠ, δηλαδή πολύ περισσότερες εισαγωγές σε σχέση με εξαγωγές. Το πρώτο μεγάλο πρόβλημα ήταν ποιος θα μας έδινε προϊόντα, διότι η δραχμή θα ήταν πλέον ένα τριτοκοσμικό νόμισμα, το οποίο δεν θα το ήθελε κανείς. Πολλοί λοιπόν από αυτούς οι οποίοι μας δίνουν προϊόντα σήμερα θα αρνιόντουσαν να κάνουν, να το πω έτσι, εξαγωγές στην Ελλάδα, διότι δεν θα ήθελαν σε καμία περίπτωση να πληρωθούν σε δραχμές. Και αν δεχόντουσαν να πληρωθούν σε δραχμές, για να πάρουν το ρίσκο αυτό θα ζητούσαν πολύ περισσότερα χρήματα από αυτά τα οποία ζητούν σήμερα. Θέλω να πω δηλαδή ότι οι εισαγωγές μας θα γινόντουσαν πάρα πολύ ακριβές.
Τόσο ακριβές που ίσως θα ήταν αδύνατον για μας να μπορέσουμε να τις πληρώσουμε. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι θα βλέπαμε πολύ γρήγορα σημαντική έλλειψη αγαθών στην καθημερινή μας ζωή, στα σούπερ μάρκετ και κυρίως στους τομείς. Και καταλαβαίνουμε βέβαια και για τη βενζίνη, έτσι. Στη βενζίνη θα σας πω μόνο το γεγονός ότι δίνουμε κάθε χρόνο περίπου 14,5 δισεκατομμύρια ευρώ για να κάνουμε εισαγωγές πετρελαίου, φυσικού αερίου, γενικότερα ενέργειας. Ακόμα και με μία ισοτιμία της τάξεως του 1 προς 1000, μιλάμε αυτή τη στιγμή για περίπου 143 τρισεκατομμύρια δραχμές για να μπορέσουμε να κάνουμε τις απαραίτητες εισαγωγές ενέργειας. Πολύ φοβάμαι όμως ότι πάρα πολλοί από τους εξαγωγείς ενέργειας στην Ελλάδα θα αρνιόντουσαν να εξάγουν εάν ήταν να πληρωθούν σε δραχμές. Στην περίπτωση αυτή, μόνο εάν η χώρα είχε μεγάλα συναλλαγματικά αποθέματα, θα μπορούσε να κάνει τέτοιου είδους εισαγωγές. Πολύ φοβάμαι ότι τέτοια συναλλαγματικά αποθέματα δεν υπάρχουν. Κύριε Παπαπανάγου, έτσι προσπαθήσαμε να σκιαγραφίσουμε κατά κάποιο τρόπο το τι θα μπορούσε να συνέβη και βέβαια, όπως είπαμε, πάνω απ' όλα δεν θα θέλαμε ποτέ, δεν θα είχαμε τέτοια πρόθεση να πανικοβάλουμε τον κόσμο, έτσι δεν είναι, αλίμονο. Και μας εξηγήσατε, μας διευκρινίσατε ότι δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο που να καθορίζει μία έξοδο από την Ευρωζώνη, δηλαδή να αφήσει η Ελλάδα το ευρώ. Είναι κάτι που δεν είχε προβλεφθεί τέλος πάντων. Οι φοιτητές σας στο Πανεπιστήμιο, και γι' αυτό το λόγο βέβαια καλέσαμε και εσάς να το συζητήσουμε αυτό, πάντα με ψυχραιμία και με αντικειμενικότητα και ακεραιότητα. Οι φοιτητές σας ρωτάνε για αυτά τα ζητήματα, δηλαδή πώς θα ήταν η δραχμή σήμερα, ποια θα ήταν η αξία της, πώς θα μπορούσαν να γίνουν συναλλαγές, που υπάρχει έντονο, μας λέτε ότι είναι λίγο έντονο ενδιαφέρον από τη νέα γενιά, η οποία καταθέτει την αγωνία της, την ανησυχία της, τις ερωτήσεις τους. Τα παιδιά ρωτάνε στα αμφιθέατρα κάθε μέρα για ναι, γιατί τώρα όλα αυτά τα ακούμε συνεχώς στα δελτία, προσπαθούμε και εμείς να τα κωδικοποιήσουμε, πόσο μάλλον και οι φοιτητές στα τμήματα οικονομικών σχολών. Θα σας πω ότι είναι, τουλάχιστον στην μεταπολιτευτική ιστορία της Ελλάδος, ποτέ δεν υπήρχε ένα ζωντανό παράδειγμα μιας χώρας η οποία βρίσκεται σε τέτοιου είδους δυσκολία ή έχει να αντιμετωπίσει καταστάσεις, πολλές από τις οποίες είναι τελείως αχαρτογράφητες στην επιστήμη των οικονομικών. Δηλαδή, η έξοδος, παραδείγματος χάρη, από την Ευρωζώνη και από το ευρώ και οι επιπτώσεις οι οποίες θα υπάρχουν τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρωζώνη είναι τελείως αχαρτογράφητες. Επίσημες ανακοινώσεις γίνονται σε επιστημονικά περιοδικά σχετικά με αυτά τα σενάρια ή πώς θα μπορούσε να γίνει αλλαγή στο θεσμικό πλαίσιο? Δηλαδή είναι κάτι που μελετάτε τώρα, ερευνάτε και σε επιστημονικό επίπεδο? Σε έντονο βαθμό και σε έντονο πεδίο, και προχθές είχαμε ένα μεγάλο συνέδριο ακριβώς για αυτό το θέμα, διεθνές συνέδριο από όλο τον κόσμο, στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, όπου μπορώ να σας πω ότι τα μηνύματα, χτυπήθηκε το καμπανάκι ακόμα και για την Γαλλία, ότι και η Γαλλία μπορεί να έχει σημαντικά... Βεβαίως. Βεβαίως. Και θέλω να πω ότι αυτό το οποίο βιώνουμε σήμερα στην Ελλάδα, πολύ γρήγορα μπορούμε να το δούμε να συμβαίνει και σε χώρες όχι απλά της Ιρλανδίας, της Πορτογαλίας ή της Ισπανίας, αλλά σε χώρες πολύ δυνατότερες όπως είναι το Βέλγιο και η Γαλλία. Μάλιστα. Κύριε Παπαπανάγου, σας ευχαριστήσουμε πολύ, και από ό,τι μας λέτε, με βάση τα συμπεράσματα από το Διεθνές Συνέδριο που έγινε εδώ στο δικό μας Πανεπιστήμιο, μάλλον θα αρχίσει να απασχολεί και το θεσμικό πλαίσιο αυτό του επιστήμονες, δηλαδή από εδώ και πέρα. Να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Και ελάτε τώρα...